Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Μας ακούς, έτσι? Βεβαίως, ακούω μια χαρά. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη που θέλεις να μας δώσεις τώρα. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε και είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που θα είμαι μαζί σας για την υπόλοιπη αυτή η ώρα που θα είμαστε μαζί. Καλώς όρισες λοιπόν στην παρέα μας. Καλώς όρισες στην παρέα του ΑΠΕΦΕ, Mind the Gap με Νάσια Καρκατσέλη και Ειρήνη Ταγκούδη, όπως έχουμε πει. Δώσαμε πριν από λίγο στους ακροατές μας κάποιες πληροφορίες για σένα, για όσους δεν σε ξέρουν, αλλά για όσους σε ξέρουν επίσης και σε αγαπάνε όπως εμείς, να σε γνωρίσουν καλύτερα. Και ρίχνοντας μια βιαστική ματιά στο βιογραφικό σου, βλέπουμε πως έχεις αποφοιτήσει από τη Δραματική Σχολή του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος στη Θεσσαλονίκη, αλλά και από το Τμήμα Πολιτικών Επιστημών και Δημόσιας Διοίκησης στην Αθήνα, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ακριβώς έτσι. Θα ήθελες να μας πεις πώς τα συνδύασες αυτά, για παράδειγμα, πώς κατέληξες από την πολιτική επιστήμη στην υποκριτική, πώς τα συνδύασες? Είναι δύο ξεχωριστοί δρόμοι, είναι η αλήθεια. Εγώ ήθελα από μικρός να σας πω να γίνω σκηνοθέτης. Δεν με απασχολεί τόσο πολύ ηθοποιία και δίβλεπα πάρα πολλές ταινίες στον κινηματογράφο και τέλος πάντων με το πέρασμα του χρόνου αυτό άρχισε να φεύγει λίγο από το μυαλό μου, να το χάνω. Και στην πορεία μου άρεσε πάρα πολύ το κομμάτι της διπλωματίας των ξένων γλωσσών. Ήθελα να ασχοληθώ με τα κοινά, με τα πολιτικά, με τέτοια θέματα. Και όταν έτσι έφτασα λοιπόν στην τρίτη ηλικίου και έπρεπε να αποφασίσω τι τμήμα ήθελα, διάλεξα ένα από τα αγαπημένα μου τμήματα που ήταν αυτό των πολιτικών επιστημών. Το οποίο ήταν κάτι τελείως διαφορετικό με αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή, όπως καταλαβαίνετε. Έτσι λοιπόν μετά από χρόνια, όταν τελείωσα πια τη σχολή, εντελώς ξαφνικά που ξαναμπήκε λίγο το μικρόβιο να δω, μην αφήσω το όνειρό μου, σκηνοθεσίες πάντα μιλάμε έτσι, να φεύγει από τα χέρια, οπότε είπα να το ξαναπροσπαθήσω. Εκεί κάπου λοιπόν μπήκε το μικρόβιο της ηθοποιίας, ότι εφόσον στην Ελλάδα δεν έχουμε εκεί. Έχουμε μόνο μια σχολή ιδιωτική στην Αθήνα, μα ξέρετε, στην Αθήνα δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν υπήρχε κάτι έτσι ιδιαίτερο που με απασχολούσε και πίστευα ότι μπορούσε να γίνει πιο επαγγελματικό. Και έτσι το προσπάθησα για πλάκα να ασχοληθώ με την υποκριτική. Και η πλάκα το έκανε λίγο πιο σοβαρό με τα χρόνια. Ξεχάστηκε η διπλωματία και βίναμε στην υποκριτική. Άρα να πούμε κάπως ότι έκανες τα όνειρά σου πραγματικότητα, γιατί ουσιαστικά δεν σβήστηκε αυτό το μικρόβιο από μέσα σου, παρότι τελείωσες τις σπουδές σου στο πανεπιστήμιο. Όχι, κοίταξε, τα όνειρά μου τώρα πραγματικότητα δεν θα το έλεγα ποτέ αυτό, γιατί τα όνειρά μου αλλάζουν κάθε λεπτό. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι είχα μεγάλα όνειρα από μικρός, ξέρεις, θα να γίνω αυτό, θα να γίνω τ' άλλο, θα να γίνω αυτό. Κάθε μέρα ονειρεύομαι κάτι άλλο και παλεύω γι' αυτό. Βάζω πιο μικρά όνειρα, το έχω ξαναπεί αυτό. Άρα είσαι άτομο που ονειρεύεται συνέχεια και ένα αισιόδοξο άτομο. Ακριβώς. Κάπως έτσι θα τα έλεγα πιο μαζεμένα. Και αυτό νομίζω ότι το βγάζεις και στο κοινό, το πόσο αισιόδοξος και με χιούμορ αντιμετωπίζεις διάφορες καταστάσεις. Αλήθεια, μακάρι. Ναι, το βγάζεις προς τα έξω σε όλους μας. Θα ήθελα να σε ρωτήσω αν είχες καλλιτεχνικές δραστηριότητες μέσα στο πανεπιστήμιο. Ας πούμε, συμμετείχες σε κάποια θεατρική ομάδα, όπως είμαστε εμείς εδώ στη ραδιοφωνική ομάδα του Πανεπιστημίου Πατρών. Εσύ ασχολήθηκες με κάτι αντίστοιχο στα φοιτητικά σου? Δηλαδή, εσύ ασχολείστε και με το θέατρο τώρα εκεί? Όχι, απλά υπάρχει θεατρική ομάδα, την οποία προωθούμε μέσω ραδιοφώνου, ας πούμε, ξέρουμε παραστάσεις που γίνονται κτλ. Αλλά υπάρχει μια αξιόλογη προσπάθεια από το τμήμα θεατρικών σπουδών, νομίζω, εδώ πέρα του Πανεπιστημίου Πατρών, που ασχολείται με το θέατρο και κατά καιρούς ανεβάζει παραστάσεις. Υπάρχουν δηλαδή τέτοια τμήματα. Γι' αυτό σε ρωτώ αν υπήρχε κάτι αντίστοιχο, ας πούμε, στην Αθήνα. Όχι, υπάρχει στην Αθήνα. Φυσικά και υπάρχει στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Υπάρχει επίσης μια ερευνητική ομάδα και πολύ ισχυρή και πολύ ενεργή. Εγώ δεν ασχολήθηκα ποτέ με όλα αυτά, είναι η αλήθεια. Στο δημοτικό έκανα μία και τελευταία όπειρα όταν ήμουν τρίτη δημοτικού, εδώ έτσι με τα παιδάκια στο δημοτικό, να κάνουμε μία παραστασούλα. Έτσι σκηνοθετήσαμε μόνοι μας, παίξαμε μόνοι μας. Και από την τρίτη δημοτικού δεν το ξαναέπιασα το άθλημα. Ούτε μπορώ να πω ότι έλεγα, αχ, μωρέ, άμα μεγαλώσω να το ξανακάνω αυτό, μου άρεσε να το αφήσω. Δεν το είχα στο μυαλό μου. Ήρθε σιγά σιγά, μόνο του, ξέρεις, υποβόσκει σιγά σιγά μέσα στα χρόνια όλα αυτά και ξαφνικά αναδύεται στα 23 μου και μου λέει, οκ, εδώ είσαι, για δοκίμασέ το να δεις. Και το πήρες απόφαση να φύγεις στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, και να συνεχίσεις εκεί πέρα τις σπουδές. Ναι, κάπως έτσι, σε μία νύχτα έγινε και αυτό. Δημήτρη, κάπως έτσι μας απάντησε στην ερώτηση που ήθελα να σου κάνω εγώ. Ποια ήταν η πρώτη σου δουλειά και τι ανάμνηση και τι έναυσμα σου έδωσε? Αλλά η πρώτη σου δουλειά ουσιαστικά που ασχολήθηκες ήταν αυτό που μας περιέγραψε στην τρίτη δημοτικού. Μάλλον. Θέλεις να μας πεις, ας πούμε, αν συμμετείχες πρώτη φορά σε κάποια παράσταση, σε κάποια ταινία ή σε κάποια σειρά, και ποια ήταν η εμπειρία σου και τι έναυσμα σου έδωσες για να συνεχίσεις? Ναι. Κοίτα, η πρώτη μου δουλειά ήταν όντως αυτή τη δημοτικού, όπως είπες, πολύ σωστά. Το πρώτο μου ερέθισμα. Επίσης, όταν έγινα 18, θα σας ξαφνιάσω μάλλον, αν δεν το ξέρετε ήδη. Έπαιξα στο Μαντολίνο του Λαχαγού Κορέλη. Στην Κεφαλονιά απέναντι. Ναι. Μεγάλη εμπειρία.
Μην φαντάζεστε. Δεν το γνωρίζαμε αυτό. Δεν το γνωρίζαμε. Δεν το γνωρίζαμε. Μια πληροφορία που δεν την ξέρει πολλοί κόσμος. Καταλαβαίνετε, βέβαια, κομπάρσος. Αλλά είναι μια αρχή κι αυτό. Βέβαια είναι μια αρχή. 18 χρονών εγώ τώρα, καμία σχέση με όλα αυτά. Και ήμουν στην Κεφαλονιά 5, επειδή είμαι από εκεί, είναι η καταγωγή μου. Και περνάω τα καλοκαίρια μου στην Κεφαλονιά, περνάω και από την Πάτρα στη Σνάπικνα. Να στείλουμε λοιπόν και φιλιά στην Κεφαλονιά. Πολλά φιλιά στην Κεφαλονιά εννοείται. Από πότε Κεφαλονιά είσαι? Από τα Τρογιανάτα. Είναι ένα χωριό κοντά στο Αργοστόλι, κοντά στον Άγιο. Υπέροχο χωριό. Όμορφα. Μας αρέσει η Κεφαλονιά, την αγαπάμε. Ναι, κούκλα. Τώρα ήμουν πάλι εκεί. Τώρα το Σάββατο είχαμε παράσταση με την Κατσαρίδα εκεί. Θα μας μιλήσει και για την Κατσαρίδα. Θα μας μιλήσει, θα σε ρωτήσουμε αργότερα γι' αυτό. Ωραία. Συνεχίζω με αυτό λοιπόν. Και έπαιξα στο Μοντολίνο, έτσι έκανα ένα κομπαρσιλίκι, μη φαντάζεστε. Αλλά πέρασα εκεί 1,5 μήνα πολύ έντονο, πολύ όμορφο, μια πολύ ωραία εμπειρία. Που με έβαλε, ομολογώ, στη διαδικασία έτσι τα 18 μου να σκεφτώ τι γίνεται. Και είναι η αλήθεια ότι μετά από αυτή την εμπειρία του κολακυριού, αυτή το 99-2000 πότε ήταν, μου πέρασε από το μυαλό να ασχοληθώ με το ηθοποιηλίκι και πήγα στο Εθνικό Θέατρο τότε να δω τι γίνεται, πώς δίνουν εξετάσεις στα παιδιά. Ναι. Μόλις είχα μπει στο πολιτικό της νομικής. Και η αλήθεια είναι ότι ήταν τόσο άσχημη κατάσταση. Έτσι όπως το είδα εγώ, μου φάνηκε πολύ βρώμικο, πολύ παλιό το κτίριο. Ξέρεις, παιδιά με φόρμες, πράγματα. Εγώ δεν ήμουν έτσι, ήμουν πιο κολεγιόπεδο από παιδί. Και μου ξένησε όλο αυτό και λέω, οκ, δεν είμαι εγώ για τέτοια πράγματα. Δεν μπορώ τώρα να έχω ξυπόλυτος με φόρμες, να σκίζω με περισταπατώματα, να κάνω το δέντρο και τον αέρα που φυσάει. Οκ, είναι μακριά από μένα, λέω αυτά τα πράγματα. Και το ξέχασα. Και έτσι μετά από χρόνια μου ήρθε πάλι στο μυαλό και μπήκα στο κρατικό. Έτσι, σε μία νύχτα, παιδιά, έγινε όντως. Η μία που το σκέφτηκα, μία που πήγα στη Θεσσαλονίκη, έδωσα εξετάσεις και μπήκα. Και η πρώτη μου δουλειά, πέρα από όλα αυτά που ήταν επαγγελματικές μου θέσεις, πληρώθηκα, ήταν με τους Άγαμους Θήτες. Μια συνεργασία που ήμασταν 2 χρόνια, το ξέρετε αυτό το. Ναι, τους γνωρίζουμε. Με τον Δημήτρη Σταρόβα, ναι, και τον. Μπράβο, τον Ιεροκλήδη Μιχαηλίδη. Ναι. Ήμασταν 2 χρόνια και έτσι μια ομάδα παιδιών μαζί τους στη Θεσσαλονίκη. Αυτή ήταν η πρώτη μου δουλειά, ας πούμε, που συνδύαζε λίγο το εποπτικό με το κινησιολογικό, με το τραγούδι, ήταν κάτι πιο μαζικό, πιο συνδυαστικό. Ενδιαφέροντα πράγματα που δεν γνωρίζαμε πραγματικά για τον Δημήτρη Μακαλιά. Ναι, είναι αυτό που δεν τα γράφω στα βιογραφικά μου να τα βλέπετε. Τα λες εμάς, δεν πειράζει. Βέβαια. Λοιπόν, τώρα θα περάσουμε σε αυτά που γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος, βέβαια. Για την γενιά των 592 και το κάψτο σενάριο. Μάλιστα. 2 εκπομπές, ας πούμε, που έχουν σαν θέμα τους κάτι πολύ επίκαιρο, την οικονομική κρίση. Ειδικά το κάψτο σενάριο, που είναι και πιο πρόσφατο. Θα το διορθώσω, μου επιτρέπεις? Ναι, πες μου. Δεν θα έλεγα ότι έχει θέμα την οικονομική κρίση το κάψτο σενάριο. Η αλήθεια είναι ότι η γενιά ήταν σε αυτό το πλαίσιο. Ναι. Το κάψτο σενάριο έχει ως κεντρικό στόχο τον αυτοσχεδιασμό και το να δράσει φυσικά στο οτιδήποτε προκύπτει εκείνη την ώρα. Δεν έχει συγκεκριμένο θέμα. Ναι. Τα θέματα δίνονται εκείνη την ώρα από το κοινό. Δηλαδή, θα μπορούσε το κοινό να μας ζητήσει άσχετα θέματα πέρα την οικονομική κρίση. Απλά, μάλλον αυτό είναι το θέμα που. Ακριβώς, επειδή είναι το θέμα που απασχολεί τον περισσότερο κόσμο γι' αυτό. Δηλαδή, το αγγίζεται αρκετά. Βλέπουμε ότι εσείς μέσα από την εκπομπή, και ειδικά εσύ, ας πούμε, το αντιμετωπίζετε με χιούμορ όλο αυτό. Ναι. Εσύ πώς αντιμετωπίζεις την κρίση, ειδικά στο χώρο σου που τα πράγματα είναι κάπως πιο δύσκολα? Τα κάνεις και εκεί με χιούμορ, δηλαδή? Κοίτα να δεις. Εγώ γενικά τα περισσότερα πράγματα προσπαθώ να τα περνάω με χιούμορ και να τα ξεχνάω και να τα παραβλέπω, ξέρεις, και να τα προσπερνώ. Είναι αλήθεια όμως ότι η κρίση, εντάξει, σίγουρα το χρειαζόμαστε το χιούμορ και το γέλιο. Είναι κάτι πιο βαθύ. Σε πονάει, αλίμονο. Και εγώ, δηλαδή, στα επαγγελματικά μου είναι αλήθεια ότι έρχομαι σε προστριβές, έρχομαι σε συγκρούσεις. Δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Ειδικά ο κλάδος μου περνάει πολύ δύσκολα. Αλλά μέσα σε όλα πρέπει να μπει και το χιούμορ. Δεν γίνεται αλλιώς. Δηλαδή, η μία κατηφόρα μετά την άλλη μας πάει στον πάτο και πρέπει κάπως να ανεβαίνουμε. Εγώ είμαι σύμφωνος με την αισιοδοξία και το γέλιο μέσα σε όλα. Να έρθει και ο καυγάς, να έρθουν και τα νεύρα. Καλά, ναι, αυτά είναι. Αλλά κάπου εκεί να χωρέσουμε και το χαμόγελο και να δώσουμε τα χέρια και να πάμε παρακάτω. Πρέπει οπωσδήποτε να το δούμε λίγο πιο θετικά. Όμορφα, είσαι οπαδός δηλαδή του όλα στη ζωή με καλή διάθεση και μας το βγάζεις αυτό πάρα πολύ στην τηλεόραση. Τέλεια, χαίρομαι. Έχουμε γελάσει απίστευτες φορές μέσα από τις σειρές σου και το κάψτο σενάριο. Τώρα, επειδή είμαστε έτσι και νεανικός σταθμός, επειδή είμαστε ο σταθμός του Πανεπιστημίου Πατρών και μας ακούνε αρκετά νέα άτομα, τι αντίκτυπο πιστεύεις ότι έχουν τα δικά σου λόγια στην νεολαία που σε παρακολουθεί? Και τι συμβουλή ίσως θα ήθελες να τους δώσεις, ας πούμε, για το πώς να αντιμετωπίσουν αυτή την κρίση ή κάποια δυσκολία γενικά? Ναι, κοίτα. Δύσκολα πράγματα. Δεν έχω ιδέα τι μπορεί. Καταλαβαίνω ότι η τηλεόραση έχει μεγάλη δύναμη και μπορεί να επηρεάσει, μπορεί να φορέσει κάποια πράγματα στα αυτιά του κόσμου, γιατί αναπόφευκτα έχει πολύ δύναμη, το λέμε. Δεν ξέρω τι φτάνει κάτω και τι περνάει.
Χαίρομαι που αυτή η εκπομπή που κάνουμε φέτος όμως έχει μια πολύ μεγάλη αλήθεια. Και αυτή αναζητώ και προτείνω και στους νέους. Δεν έχει τίποτα έτοιμο, δεν έχει τίποτα προσχεδιασμένο και στηρίζεται καθαρά στη στιγμή. Και στο θέλω του ηθοποιού και στην ανάγκη του ηθοποιού σε τι θα κάνει, πώς θα αντιδράσει σε αυτό που έρχεται, με την προσωπικότητά του πάντα. Δηλαδή, όπως θα έχετε δει και στο κάποιο σενάριο, ο καθένας μας έχει ένα χαρακτήρα τον οποίο τον περνάει σε ό,τι και αν κάνει. Ναι. Άλλος είναι ο Ζήσης, άλλη είναι η Ιωάννα. Το έχουμε ζήσει. Αλλιώς είμαι εγώ. Δηλαδή, ο καθένας, ξέρεις, βάζει την προσωπικότητα τόσο πολύ σε όλο αυτό. Δεν πιστεύω ότι προσπαθούμε να περάσουμε κάτι, να πούμε κάτι. Προσπαθούμε να είμαστε ειλικρινοί και ειλικρινοί σε αυτό που γίνεται εκείνη την ώρα και αυτό βγάζουμε και στην τηλεόραση. Τίποτε παραπέρα. Και αυτό βγαίνει πολύ όμορφα στον κόσμο, γι' αυτό έχετε και τόσους φαν. Σε όλους τους τηλεθεατές και ειδικά σε εμάς φαίνεται ότι. Σε εμάς, ειδικά εδώ, έχεις μεγάλο fan club. Εσύ και τα υπόλοιπα παιδιά του Κάψου στο σενάριο, βέβαια. Χαίρομαι πολύ. Στηρίζομαι πολύ σε αυτό στο ότι εμείς είμαστε πολύ ειλικρινοί σε αυτό που κάνουμε και καθαροί. Ακόμα και στο λάθος. Και στη σάχλα, πολλές φορές είναι σαχλό αυτό. Το αυτή είναι γελίο. Ναι. Όχι αστείο, το παίρνω πίσω. Γελίο, μπορεί να είναι λάθος. Αλλά. Γέλα και πάλι αυτό βγαίνει με πολύ όμορφο τρόπο. Δηλαδή, εμείς τουλάχιστον που σε παρακολουθούμε, μας αρέσει πάρα πολύ. Μήπως μπορείς να μας πεις πώς προέκυψε αυτό, δηλαδή αυτή η συνεργασία με τα παιδιά και με τον Λάμπρο Φυσφίτ που νομίζω ότι είχε αυτή την ιδέα. Βέβαια. Πώς προέκυψε? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι την ιδέα αυτή όντως την έφερε ο Λάμπρος Φυσφίτ. Ο Λάμπρος είναι και ο σεναριογράφος της γενιάς του 592 που κάναμε πέρυσι. Αυτό το διάβασα πρόσφατα, ναι. Ναι. Ο Λάμπρος έγραφε το σενάριο. Και φέτος λοιπόν ήρθε πάλι στο Μέγκα πέρυσι, πριν από ένα χρόνο το Μάιο, όταν τελειώναμε τη γενιά πια, και πρότεινε ένα νέο έτσι project το οποίο στηρίζεται σε πολλά αμερικάνικα τηλεοπτικά shows. Στο εξωτερικό υπάρχει πάρα πολύ αυτό. Είναι και μια αμερικάνικη σειρά που παίζει πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 10 χρόνια. Το Whose Line Is It Anyway. Δεν την έχουμε ακούσει. Βεβαίως. Είναι παρόμοια με το Κάψου στο σενάριο. Είναι παρόμοια με το Κάψου στο σενάριο. Απλά το Κάψου στο σενάριο, για να έρθει και στα ελληνικά δεδομένα με την ιδέα αυτή του Λάμπρου, συνδυάζει και πάρα πολλά άλλα κωμικά στοιχεία. Έχει και έτοιμα βίντεο, έχει και συνεντεύξεις όπως έχετε δει εκεί τα μαντάτα. Τα μαντάτα. Ναι, πιο στημένα πράγματα ή το stand-up comedy που κάνει ο Λάμπρος. Και έτσι συνδυάζουμε πολλές μορφές κωμωδίας και αυτοσχεδιασμού εκεί στο στούντιο. Αυτό το έφερε ο Λάμπρος, στο Μέγκα άρχισε, κάναμε ένα πιλότο. Έγινε πρώτα απ' όλα μια τεράστια ακρόαση από τον Λάμπρο. Είδε πάρα πολύ κόσμο για να καταλήξουμε να είμαστε εμείς αυτοί οι 5 που θα κάνουμε αυτή την εκπομπή. Και το Μέγκα είπε ναι, με πολύ χαρά ευτυχώς. Γιατί ήταν ένα project πολύ δύσκολο, όπως ξέρετε. Μια χρονιά αρκετά πιεστική οικονομικά, δεν παίρνουν εύκολα αποφάσεις. Ακριβώς, δηλαδή ήταν κάτι. Ναι, και είναι παιδιά πολύ ευχάριστο. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που το Μέγκα και η εταιρεία παραγωγής μας έκανε αυτό το βήμα να εμπιστευτεί σε 5 νέα παιδιά, γιατί εμείς ήμασταν τελείως άγνωστοι. Εντάξει, κάναμε τη γενιά που θέλω να πω. Δεν μπορεί να στηριχθεί ένα τηλεοπτικό προϊόν σε ανθρώπους τόσο νέους και παρόλα αυτά. Πίστεψαν σε εσάς. Ναι. Και καλά έκαναν. Μακάρι. Ως αποτέλεσμα, έτσι όπως το βλέπουμε εμείς τουλάχιστον. Ναι. Να σου αναφέρω επίσης ότι μας είχαν γράψει στο chat του σταθμού παλιότερα οι φίλοι μας ότι είμαστε το Κάψε το σενάριο του ραδιοφώνου. Και εμείς, ναι, το είχαμε πάρει ως το πιο εκπληκτικό σχόλιο σου. Είχαμε χαρεί πάρα πολύ. Τέλειο, χαίρομαι πάρα πολύ. Το σημαίνει ότι είστε και εσείς έτσι έτοιμες για όλα στην εκπομπή σας. Δεν έχετε τίποτα προσχεδιασμένο. Όχι, και εμείς ψηλό αυτοσχεδιασμό κάνουμε. Είμαστε αυθόρμητες, κάνουμε και την πλάκα μας, οπότε δένουμε νομίζω. Το χαιρόμαστε κι εμείς, όπως φαίνεται και από τη δικιά σας δουλειά, ότι το χαίρεστε. Για πάμε τώρα να μιλήσουμε για θέατρο. Κάτι μας είπες πριν για την Κατσαρίδα. Θέλεις να μας πεις κάποια λόγια για την παράσταση, τους συντελεστές? Βεβαίως. Η Κατσαρίδα είναι μια παράσταση που παίζεται στην Αθήνα. Την έχετε δει εσείς, παιδιά, το ξέρετε την παράσταση αυτή? Όχι, γιατί την έχουμε ακούσει, ξέρουμε το θέμα της και τα σχετικά, απλά δεν έχει περάσει από Πάτρα. Ναι, δεν έχει τύχει. Φέτος τουλάχιστον. Φέτος. Για να δούμε, να το βάλουμε στο πρόγραμμά μας. Για πες μας. Παίζεται 6 χρόνια στην Αθήνα. Έχει αλλάξει 4 διανομές. Είναι ένα έργο το οποίο έχει γράψει ο Βασίλης ο Μαυρογεωργίου μαζί με τον Κώστα το Γάκη. Έχει σκηνοθετήσει ο Κώστας ο Γάκης την παράσταση. Και μετά από 6 χρόνια που το πρωτοξεκίνησαν αυτή την παράσταση τα παιδιά αυτά, ο Κώστας ο Γάκης ξαναπέζει στην παράσταση, γιατί τόσα χρόνια παίζανε άλλα παιδιά. Και παίζουν μαζί αυτό το ντουέτο, 2 νέοι ηθοποιοί λοιπόν επιστημείς, οι οποίοι κάνουν πάρα πολλούς ρόλους και αφηγούνται μια ιστορία. Την ιστορία της Ιωάννα, μιας μικρής κόκκινης Κατσαρίδας, που εξορίζεται από την πόλη της. Δεν της αρέσουν οι νόμοι και οι περιορισμοί αυτής της πόλης και της απαγορεύουν να κάνει αυτό που πραγματικά θέλει και ονειρεύεται και την εξορίζουν από την πόλη να φύγει. Έτσι η Ιωάννα η Κατσαρίδα φεύγει από την πόλη της και αναζητάει το όνειρό της. Ψάχνει να βρει το όνειρό της, το οποίο είναι να ανέβει στο φεγγάρι. Τόσο ρεαλιστικό. Βεβαίως, αυτό θέλει. Και έτσι παρακολουθούμε τις ιστορίες της, πώς προσπαθεί, πώς καταφέρνει, δεν ξέρω αν καταφέρνει, πάντως περνάει από ένα τεράστιο ταξίδι για να βρει την Ιθάκη της και παλεύει για αυτή και ο κόσμος έτσι ταξιδεύει μαζί μας σε αυτές τις περιπέτειες, τις ιστορίες της παντού στον κόσμο.
Η Κατσαρίδα λοιπόν είναι μια κωμωδία αλλά και πρόταση ζωής. Περνάει δηλαδή έντονα μηνύματα στους θεατές, έτσι δεν είναι? Ακριβώς αυτό. Είναι μια κωμωδία, είναι πάντα επίκαιρη, έχει και αυτή πολλά διαδραστικά στοιχεία. Έχει πολύ χιούμορ, έχει αυτοσχεδιασμό μέσα, αλλά έχει και βαθιά μηνύματα. Εγώ καμιά φορά το λέω ένα παιδικό musical τσέπης. Έχει πολύ τραγούδι και έχει το βασικό του μήνυμα, το οποίο είναι αυτό ότι ό,τι και αν θελήσεις, αν το προσπαθήσεις πραγματικά και παλέψεις γι' αυτό, είναι εκεί μπροστά σου για να το κατακτήσεις και θα το κατακτήσεις, αρκεί να το θελήσεις. Είναι ένα πολύ σημαντικό μήνυμα και την έχω αγαπήσει πολύ αυτή την παράσταση και την έχω αγαπήσει πολύ και ο κόσμος που έρχεται και τη βλέπει. Έχουμε και έτσι φανατικό κοινό. Έχουμε ανθρώπους που έχουν έρθει 20 φορές στην παράσταση, 25 φέτος. Έχουμε ζήσει τέτοιες στιγμές. Πρέπει να περνάτε αρκετά όμορφα. Θα θέλαμε και πολύ να τη δούμε πάντως, την Κατσαρίδα. Θα προσπαθήσουμε πραγματικά να τη φέρουμε. Με τον Κώστα έτσι έχουμε ξεκινήσει, έχουμε μια λογική να πάμε σε διάφορα μέρη στα οποία δεν έχει πάει η Κατσαρίδα και να παίξουμε εκεί και πιστεύω σιγά σιγά να επεκταθεί παντού αυτή η ιστορία. Επίσης, να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Πριν που σε πήρα τηλέφωνο, ήσουν σε πρόβες. Ετοιμάζεις κάποια νέα θεατρική παράσταση ή ήταν οι πρόβες για την Κατσαρίδα? Θα συνεχιστεί, ας πούμε, σε κάποια. Όχι. Η αλήθεια είναι ότι η Κατσαρίδα ολοκλήρωσε χθες τις παραστάσεις. Χθες το βράδυ ήταν η τελευταία παράσταση στο Θέατρο Αθηνών. Ναι, και τώρα τι όμορφα μας ετοιμάζεις? Τώρα ετοιμάζω, δεν ετοιμάζω εγώ, στο Φεστιβάλ Αθηνών. Συμμετέχω σε μια παράσταση θεατρική. Λέγεται ΑΜΟΚ, θα τη συναντήσει ο Δημήτρης ο Κουρτάκης. Και έχει να κάνει αν θυμάστε μια ιστορία πριν από το 1999, πριν από 13 χρόνια, στο Columbine, ένα σχολείο στην Αμερική, όπου δύο νέα παιδιά μπήκαν μέσα με δύο όπλα και άρχισαν να πυροβολούν στο ψαχνό συμμαθητές τους χωρίς καμία διάκριση. Έχει γίνει και ταινία αυτό, το Elephant, αν το έχετε δει. Πάνω σε αυτό το γεγονός και συνδυασμό με τον Ορέστη του Ευρυπίδη, θα κάνουμε μια παράσταση στη Φεστιβάλ Αθηνών τον Ιούλιο. Η οποία θα λέγεται ΑΜΟΚ, έτσι? Θα λέγεται ΑΜΟΚ. Και βέβαια με τον Κώστα Γάκη που κάνουμε τώρα την Κατσαρίδα, ευελπιστούμε του χρόνου πάλι εκεί στο Θέατρο Αθηνών στην Αθήνα, στο κέντρο, στο Σύνταγμα, αν τα καταφέρετε. Θα συνεχίσουμε είτε με την Κατσαρίδα είτε με μια νέα παράσταση που θα κάνουμε πάλι δυο μας. Θα έχουμε και έτσι ένα στέικ στο Θέατρο Αθηνών κάθε Δευτέρα Τρίτη με τον Κώστα, θα είμαστε μαζί. Πρόγραμμα περιοδίας προς Πάτρα Μεριά να σε γνωρίσουμε και από κοντά υπάρχει? Δεν υπάρχει ακόμα. Ούτε να κάνετε κάτι όμως. Θέλουμε και εμείς να σας δούμε. Θα προσπαθήσουμε. Έχουμε κάποια συζήτηση τώρα με την Αμαλιάδα. Δεν είναι πολύ κοντά η Αμαλιάδα ή κάνω λάθος? Είναι κοντά, οπότε μπορούμε να πάμε. Είναι κοντά. Πολύ ωραία. Έτσι, συζητάμε με την Αμαλιάδα, μήπως έρθουμε από εκεί μέσα στον Ιόνιο. Καταφέρουμε, οπότε θα σας ενημερώσουμε εγκαίρως. Αν θέλετε να κάνετε μια εκδρομή προς τα εκεί. Με την παράσταση ΑΜΟΚ, έτσι, να το ξαναπούμε στους ακροατές, αυτή την παράσταση. Αυτό για την Κατσαρίδα σου λέω. Για την Κατσαρίδα λέμε. Το ΑΜΟΚ θα παστεί μόνο στο Φεστιβάλ Αθηνών. Το Φεστιβάλ Αθηνών γίνεται στην Αθήνα μόνο. Είναι Φεστιβάλ Αθηνών και του Γαύρου. Στην Αθήνα γίνεται σε κάποιους χώρους που έχει το φεστιβάλ εκεί στην Πειραιώς, στο κέντρο της Αθήνας και στην Επίδαυρο. Αυτά γίνονται αποκλειστικά, δεν γίνεται περιοδία. Εντάξει, πες μας τα να ξέρουμε πού θα σε βρούμε. Και εμείς και οι ακροατές. Όμορφα. Λοιπόν, τώρα να σου πω για το τραγούδι. Είδαμε ότι είσαι πτυχιούχος πιάνου και αρμονίας. Μάλιστα. Και σε ακούμε και στο κάποιο σενάριο εκεί που κάνετε τους αυτοσχεδιασμούς με τις καντάδες στα άτομα από το κοινό. Γαυγίζουμε λίγο. Όχι, εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ η φωνή σου. Και θέλουμε να σε ρωτήσουμε αρχικά τι μουσική ακούς. Τι μουσική ακούω? Ακούω κυρίως ελληνική μουσική. Δικός μου είναι. Εμείς εδώ έχουμε μια κόντρα μεταξύ μας. Εγώ ακούω τα ξένα, η Ειρήνη τα ελληνικά και γι' αυτό λέγομαστε Mind the Gap. Που μας αναφέρατε και στο κάψε το σενάριο και καταχαρήκαμε και με αυτό. Το θυμάστε? Εκείνο το Gap, ναι, Mind the Gap. Αυτή την κοπέλα που έκανε Gap, το θόρυβο από το ξύλο, ήτανε? Το θόρυβο τέτοιο. Ναι. Ακούω ελληνικά κυρίως, δηλαδή τα CD μου είναι ελληνικά τα περισσότερα. Ξένη μουσική ακούω πιο πολύ soundtrack. Από ταινίες δηλαδή. Από ταινίες, δηλαδή τα περισσότερα ξένα, ναι. Από ξένα ακούω Jason Mraz, άμα τον ξέρετε. Ή John Mayer. Τέτοια πραγματάκια, ναι. Και από ελληνικά ακούω λίγο πιο. Δεν σου στείλει μάλλον η ορολογία έντεχνα. Αλλά μου αρέσει λίγο ένα Αλβανιτάκι, λίγο από το Ψάλτη. Άκουγα παλιά πολύ Χατζηγιάννη. Είναι το δεύτερο σημείο του Χατζηγιάννη. Ο οποίος με έχει προδώσει τα τελευταία χρόνια, δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό. Και εμείς δεν βάζουμε ιδιαίτερα Χατζηγιάννη. Ναι. Δεν καλά κάνετε πια, δεν το συζητώ. Εσύ θα ήθελες να ασχοληθείς επαγγελματικά με το τραγούδι, πέρα από την υποκριτική? Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ, ούτε το σκέφτομαι και τώρα. Είναι η αλήθεια. Ξεκίνησα να τραγουδάω όταν πρωτοσχολήθηκα με τη σχολή, με το θέατρο. Πριν δεν τραγουδούσα καθόλου. Ούτε στο μπάνιο, ντρεπόμουν μέχρι και εμένα. Τώρα προέκυψε από τη σχολή, ξεκίνησε δηλαδή να τραγουδάω και κάπως έτσι. Άμα κάνεις μαθήματα, ξέρεις, όλοι κάνουμε και μαθήματα τραγουδιού.
Κάπως έτσι προέκυψε ότι αυτό το παιδί βγάζει, δεν καρίζει μόνο. Δεν το έχω σκεφτεί, ούτε βέβαια θα ασχοληθώ επαγγελματικά, δεν είμαι τραγουδιστής, ούτε ξέρω να το κάνω αυτό. Επίσης θέλει σπουδή, θέλει γνώση, θέλει εμπειρία. Δεν θεωρώ ότι έχω και καλή φωνή τώρα για να γίνω τραγουδιστής, απλά θεωρώ ότι έτσι το παλεύουμε εκεί στο κάποιο σενάριο να βγάλουμε καμιά νότα. Εμάς μας αρέσετε πάντως. Εμάς μας αρέσετε πάντως, αλλά επειδή εντάξει, μας είπες ότι με το τραγούδι δεν το έχεις και τόσο, αφού ντρέπεσαι και σε πιο χαμηλών τόνων. Ναι. Θέλω να σου προτείνω κάτι. Δεν ξέρω αν θα το θεωρήσεις εύκολο ή δύσκολο. Για πες μου. Επειδή από το κάποιο σενάριο, εμένα το αγαπημένο μου θέμα από τα παιχνίδια που κάνετε είναι ο αυτοσχεδιασμός με την αλφαβήτα. Αυτό, ναι. Θα ήθελα, αν μπορούσες, να παίξουμε λίγο έτσι στον αέρα για τους ακροατές που μας ακούνε και είναι φαν του κάποιο σενάριο. Εγώ το παίζω με τους φίλους μου αυτό, δηλαδή. Είπαμε να βάλουμε τον αυθορμητισμό στη ζωή μας. Οπότε εγώ, η Νάσια και εσύ, ας το παίξουμε αυτή τη στιγμή. Πολύ ωραία. Να σου πω ένας δηλαδή. Οι τρεις μας. Ναι, εντάξει. Εμείς με την Ειρήνη, επειδή δεν το έχουμε τόσο με τον αυτοσχεδιασμό, εσύ μπορεί να πεταχτούμε μία. Εγώ μία Ειρήνη. Άντε, το δέχομαι. Εντάξει. Ωραία. Να κάνουμε κάτι εύκολο, να ξεκινήσουμε με το Α, εντάξει. Όχι, θα ξεκινήσουμε με άλλο γράμμα, τι πω εγώ. Εντάξει. Ό,τι εδώ μπροστά μου τώρα, εδώ. Εντάξει. Πες και ξεκινώ. Με το όμικρον. Βρήκα μπροστά μου το όμικρον με το volume. Στο καστόφωνο εδώ. Λοιπόν, με το όμικρον. Όμορφος που είσαι, Δημήτρη μου. Πρέπει να μην βλέπεις πολύ καλά η Ειρήνη μου, αν είσαι η Ειρήνη, γιατί δεν είμαι και τόσο. Η Ειρήνη είμαι. Ρε, εσύ τι λες? Σταματήστε επιτέλους. Συγγνώμη, εντάξει, ένιωσα λίγο άπαλα για αυτό το πάλι αυτό. Τι? Ύστερα από όλα αυτά που είπα, γυρνάς και μου λες και το τι. Φωνάζεις κιόλας. Χρειάζεται λίγο ένταση γιατί έχω τον Bluetooth. Ψάξε λίγο πιο κάτω το καλώδιο. Θεέ μου! Αφήστε τα αυτά τα όχ τώρα. Θεέ μου, τι βρίσκω εδώ. Υπάρχει και το κινητό στην άκρη του καλωδίου. Γιατί δεν έχουμε κι άλλη ώρα να μιλήσουμε περισσότερο μαζί σου? Δεν ξέρω γιατί. Έλα μου ντε. Ελπίζω να μπορέσουμε να μιλήσουμε άλλη φορά περισσότερο μαζί σου. Ζητήστε το μου όποτε επιθυμείτε και είμαι στην διάθεσή σας ανά πάσα στιγμή. Ήθελα να σε ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου που μου σήκωσες στο τηλέφωνο και μου έδωσες αυτή την συνέντευξη, αυτή την ευκαιρία μας έδωσε εδώ πέρα στο Mind the Gap. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στις δυο σας που με καλέσατε φυσικά. Τι ωραία που περάσαμε! Έλα εδώ σε τέλος το γιώτα, πάμε! Να βρω άλλη λέξη, δεν μετράει το αφού είναι με γιώτα. Ναι, δεν ξέρω. Άμα το βάλεις με γιώτα και το δέχομαι. Ίσως... Υποπόταμος. Υποπόταμος. Καλύτερο ζώο δεν μπορούσες να σκεφτείς. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή του μεγάλου μας αποχαιρετισμού. Αυτή τη στιγμή, επειδή τελειώνει σε λιγάκι η εκπομπή. Μακαλιά, Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Νομίζω ότι ήταν μία από τις πιο ωραίες συνέντευξεις που έχω δώσει ποτέ. Ξαναέλα. Οπωσδήποτε. Σε ευχαριστούμε πολύ, να είσαι καλά. Ειρήνη Ταγκούδη, Νάσια Καρκατσέλη στα μικρόφωνα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Να σου εύχομαι καλή συνέχεια στη δουλειά σου και να συνεχίσεις έτσι με αυθορμητισμό και με τη ζωντάνια που σε διακατέχει, για να μας παίρνεις και εσύ έτσι μια θετική διάθεση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσείς θα συνεχίσετε να έχετε έτσι μια ωραία εκπομπή με αυθορμητισμό και γέλιο και καλή διάθεση πάντα για να περνάμε λίγο καλά μαζί σας. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Στο σενάριο. Φιλιά πολλά.